Γεια σε όλη την ομάδα. Κώστας Κανάρης στο βίντεο. Τα νέα είναι απίστευτα, γι' αυτό το λόγο φτιάχνω αυτό το βίντεο. Εδώ μπροστά μας βλέπουμε μία πλάκα χρυσού της Χεραίους, αλλά αυτό που θέλω να δείτε απόψε είναι το εξής. Στο προηγούμενο βίντεο είχα παρουσιάσει ένα project στο οποίο συνεργαζόμενες όλες οι ομάδες της Ελλάδας μπορούμε να έχουμε ένα απίστευτο αποτέλεσμα όσον αφορά την ταχύτητα που κερδίζουμε χρήματα. Είδαμε λοιπόν ότι μπαίνοντας στους ασημένιους πίνακες, δηλαδή κάνοντας παραγγελία με 150 ευρώ μόνο αγορά επενδυτικού χρυσού, μπορούμε να έχουμε ένα πάρα πολύ καλό κέρδος, πολύ γρήγορα και με ασφάλεια. Είδαμε λοιπόν ότι όλη αυτή η δραστηριότητα γεμίζει τους κύριους πίνακες και έτσι μπορούμε να έχουμε αυτό το πολυπόθητο μπόνους των 7.000 ευρώ. Πάμε παρακάτω να δούμε κάτι άλλο. Αυτή λοιπόν ήταν η τελευταία ανάρτηση που έκανα από την οκτάδα σε θέση πληρωμής σε 12 μέρες. Σου λέει κάτι? Είχα βάλει την ερώτηση. Βλέπουμε λοιπόν εδώ Κατερίνα Κατ Λου στην οκτάδα, Πάπα Gold στην τετράδα, η Άννα στη διάδα και ο Τζιμ, ο οποίος έχει πληρωθεί, που πληρώθηκε σε 12 μέρες, ο Τζιμ, ο Δημήτρης, σε θέση πληρωμής πληρωμένος. Παρακάτω. Αυτό το βίντεο λοιπόν, αυτή την ανακοίνωση την έκανα στις 8 Φεβρουαρίου του 2014. Σήμερα που μιλάμε έχουμε 11 του μηνός. Το Σάββατο λοιπόν, 8 Φεβρουαρίου, έκανα αυτή την ανακοίνωση. Μάλιστα βλέπετε ότι σήμερα 11 Φεβρουαρίου έχει 1491 προβολές. Είναι σημαντικό η ημερομηνία που σας δείχνω. 11 Φεβρουαρίου. Στις 8 λοιπόν, στις 4 η ώρα το απόγευμα, το έκανα κοινοποίηση στο Facebook. mGoldex κλείσιμο πίνακα σε 12 ημέρες. Πάμε παρακάτω, γιατί σας τα δείχνω όλα αυτά. Βλέπουμε λοιπόν εδώ ότι στις 8 του μηνός η ημέρα ήταν Σάββατο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι Σαββατοκύριακο η δραστηριότητα είναι πολύ μικρή. Παρόλα αυτά βλέπουμε Κατερίνα Κατ Λου, οκτάδα, Πάπα Gold, τετράδα, Άννα Μάρκ, διάδα. Προσέξτε να δείτε τώρα τι έχει γίνει. Από τις 8 Δευτέρου έως τις 11 Δευτέρου, σήμερα δηλαδή, σε θέση πληρωμής σε 4 ημέρες. Ο Πάπα Gold που είχαμε δει προηγουμένως σε θέση πληρωμής. Η Λου Μη Δέλτα που ήταν στην οκτάδα είναι στη διάδα. Η Κατερίνα Κατ που ήταν και αυτή στην οκτάδα και αυτή στη διάδα. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που συμμετέχουν σε αυτό το πρόγραμμα, το bonus πρόγραμμα της mGoldex, συμμετείχαν με 150 ευρώ παραγγελία χρυσού, νόμιμου χρυσού, κέρδισαν 427 ευρώ και όχι μόνο αυτό, 540 ευρώ τα έβαλε η εταιρεία για αυτούς για να συμμετέχουν σαν παραγγελία χρυσού στον κύριο πίνακα παραγγελιών και την επόμενη φορά να ξεκινήσουν κέρδος 3.500 ευρώ συν 3.500 ευρώ. Από τις 8 λοιπόν του μηνός, Σάββατο ξαναλέω, 11 του μηνός σήμερα, σε 4 ημέρες σε θέση πληρωμής. Τώρα, όλο αυτό πώς το καταφέραμε? Το καταφέραμε από ομαδική εργασία και συνεργασία. Εδώ βλέπετε το λογότυπο της mGoldex με την ελληνική σημαία δίπλα. Για ποιο λόγο? Γιατί τα χρήματα που κερδίζουμε τα παίρνουν Έλληνες. Ζουν αυτή τη στιγμή πολλές οικογένειες από αυτό εδώ το πρόγραμμα. Είτε ζουν στο 100% είτε συμπληρώνουν το εισόδημά τους. Αλλά είναι Έλληνες. 18.000 πελάτες είναι στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. 400.000 σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχουμε λοιπόν τη δυνατότητα μέσα σε μερικές ημέρες να έχουμε ένα πολύ καλό κέρδος. Προσέξτε, εργαζόμενοι, κάνοντας μια συγκεκριμένη εργασία, νόμιμα και έντιμα. Αυτά από εμένα. Αναμένετε το επόμενο βίντεο που θα δείχνω
στους επόμενους πίνακες ποιοι βγήκαν ακόμα σε πληρωμή. Δείτε παρακάτω ένα βιντεάκι όσον αφορά την ομαδική εργασία και επικοινωνήστε μαζί μου ή με τον άνθρωπο που σας έχει μιλήσει για αυτό το πρόγραμμα για να ξεκινήσετε χωρίς να χάνετε καθόλου χρόνο. Καλή συνέχεια σε όλους. It's smarter to travel in groups.